Γεια σας Dragons, Captain Dragon εδώ και σήμερα θα παίξουμε σε Fidget επεισόδιο 4, 5, 3, δεν ξέρω, μόνο 5, 4, ποιο ήταν 4, να έχω κάνει ένα, όχι 3, επεισόδιο 3, καλά δεν πειράζει, έχω μπερδευτεί. Είμαι εδώ με τον χαρακτήρα μου, όπως βλέπετε έχω αλλάξει, είναι τέτοιος. Αλλά παρατήρησα κάτι, ότι εδώ έχει strength -2 και νομίζω, επειδή εμείς έχουμε πολεμιστεί, είναι καλύτερο να έχουμε τέτοιους, γιατί ξαναβαίνει περισσότερο. Εδώ έχει συν 3, εδώ αυτό που είχα 0. Ναι, βλέπετε συν 3 μείον εδώ. Ναι, είναι περίεργο. Και εγώ επειδή έχουμε strength και επειδή θέλουμε life και δύναμη, θα πάρουμε αυτό. Έχω ήδη φτιάξει και ναι, κάτι τέτοιο. Έχω αλλάξει επίσης και τον δικό μου. Ναι, τον έχω αλλάξει και τον δικό μου, γιατί τον είχα έτσι εδώ, τον είχα. Έτσι, όχι έτσι. Αλλιώτικο. Και δεν ξέρω τι φάση. Ναι, περίεργο. Τι είναι αυτό? Ωραία, βάλουμε αυτό. Ξεδερφούν τα στο danger. Εδώ. Δεν τελείωσε ακόμα. Ναι, δεν ξέρω τι φάση με αυτό. Με αυτά εδώ. Αν ξέρετε, έγραψτε κάτι στα σχόλια κάτι. Και τα κορίτσια το ίδιο έχουν, ναι. Δεν ξέρω τι φάση. Γράψτε μου κάτι στα σχόλια μου, αν ξέρετε κάτι γι' αυτό. Όπως βλέπατε, θα σας δείξω τώρα όλες τις μάχες που έχουμε κάνει με την ομάδα μας. Πρώτη μας μάχη εδώ. Μπαίνουμε, λέγεται ότι τώρα ο Βαρασίδας. Κοιτάξτε, είναι οι ίδιοι. Είναι Frankenstein. Έτσι, επειδή ο Frankenstein είναι κίτρινο, πράσινος νομίζω, κάτι τέτοιο. Ξεδρός μου, για εδώ. Έλα. Έχω κάνει και ένα βίντεο με τον ξαδερφό μου. Πήγαινε με το βίντεο, άμα θέλετε. Αυτός θα το σκοτώσει. Πάμε στη δεύτερη. Εδώ. Πάμε στη δεύτερη. Καλύτερα. 41 level. Μόνο αυτή είναι. 40 level. 41 level. Θα την νικήσω εγώ. Το πιστεύω. Μπράβο. Έλα. Μπράβο. Μπράβο. Δεν μου στέλνει. Όπα, τι είναι αυτό. Συγγνώμη. Και η τελευταία μας. Πολύ χαζό αυτό που το κάνει επίθεση. Κοιτάξτε τι είναι. 53 level. Κοίτα. Με τη σειρά. Ο αρχηγός μας κάτι προσπάθησε να κάνει. Αλλά δεν μπορούσε και αυτός τι να κάνει. Κοιτάξτε πως κάνει, έχει 1000 τέτοια. Αυτά ήταν όλα. Εντάξει, προσπάθησε ο αρχηγός μας, δεν λέω. Όπα, γιατί κάνω αυτό. Προσπάθησε ο αρχηγός μας. Έλα. Κομμάτι. Δεν με κάνει Dr. Abawuwu. Για να δούμε. Θα είναι απλώς από το φίλο.
Μπορεί να κάνω και άλλους χαρακτήρες. Δεν ξέρω πολύ. Ναι, μπορεί να κάνω και έναν τοξότη. Και να κάνω... Όχι ρε, για ένα. Ναι, μπορεί να κάνω έναν τοξότη. Και να έχω 3 διαφορετικούς. Αλλά δεν ξέρω. Έχω ένα τοξότη να κάνω δικιά μου ομάδα και να μπορείτε να κάνετε κι εσείς. Και να παίξετε μαζί μου. Πάμε εδώ. Χορεύουμε στις πιάτες. Σε 6.000. Κάνω αρένα αυτό. 2.000 εμπειρία. 3. Όχι. Γιατί άλλαξε θέση. Πήγα πίσω. Είχε 7. 8. Γιατί να τον έχω. Έχει ωραίο όπλο. Είναι καλύτερο το όπλο του. Μόνο το όπλο. Και το καπέλο του. Και το τέτοιο. Και αυτό. Αυτό. Και αυτό. Καλύτερα πάμε τα έχει αυτό. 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 Και αυτό. Και αυτό. Βέβαια. Κοιτάξτε. Θα ήθελα πάρα πολύ αυτό το όπλο. Θα το ήθελα πάρα πολύ. Να. Θέλω να κάνω το ξότι. Ναι. Γιατί όχι. Θέλω να κάνω το ξότι. Δεν κάνω κορίτσι το ξότι. Ναι, θα το κάνω αγόρι. Θα δούμε αυτό. Να έχει, ξέρετε, συν 3. Το περισσότερο. Μέχρι τότε να έχει νόμο. Αυτός έχει την περισσότερο, δεν ξέρετε. Θα κάνω το φυσιολογικό που είχα παλιά. Θα δείτε τώρα ποιοι δεν είχατε δει τα παλιά βίντεο, πως ήταν ο παλιός μου, ο μάγος. Ναι, έτσι, κάπως έτσι. Έτσι ήτανε. Χιάρα κίτρινα. Ναι, πάστα. Έτσι, έξτρα έχει με φιλί. Αυτό. Τα μάτια δεν ήταν έτσι. Έτσι ήταν το παλιό. Έτσι. Θα βάλουμε την Άννα, ξέρω εγώ. Μπράσε, όπως είχα βάλει και εδώ. Γιατί σας έχω πει το λόγο για να το βάλω σε κάνα παιχνίδι. Πάμε, let's go. Okay, bla bla bla. Τρία πάμε πια αυτό. Εδώ το bookshop και καλό αυτό το ωραίο magic shop. Look. Strength, δεν θέλουμε strength. Γιατί έχει συνδύο αυτό και τα άλλα δεν, επειδή δεν είναι. Επειδή είναι, έχει δύο ίδια. Γι' αυτό ξέρεις τα. Να και καινούργιες μου. Γιατί φαίνεται έτσι το χαμό. Γίνεται. Πάμε και στο μάγο. Γίνεται. Αλλά έχει γίνει στον... Αλλά έχει γίνει στον... το ξότι. Βρήκα για ένα μοντεράκι. Το βάλω το. Abawuwu. Ταν. Κάνουμε μια μάχη με αυτόν εδώ. Χασμαρά έκανε και πήρε αυτό. Γιατί είναι έτσι το χαμόγελο. Δεν πειράζει. Yes. Πάμε να κάνουμε ακόμη μια αποστολή.
αυτό είναι πολύ καλύτερα. Να πάμε εγώ από το shop. Να εξοπλίσουμε τον χαρακτήρα μας. Θα πάρω καλύτερα. Πάμε και εγώ πάμε magic shop. Τι θέλουμε, τι ξέρετε, να, τι ξέρετε. Επιδεξιότητα, με το τι ξέρετε, άμα δεν ξέρετε. Δεν ξέρετε είναι... Έκανε και ρήμα στο πούμε, αλλά δεν έκανε ρήμα να κάνω. Επίσης, τώρα κάνω record με το Smart Pixel, με μια καλή εφαρμογή. Άμα θέλω να κάνω βίντεο, σας την προτείνω. Σας την προτείνω, είναι πάρα πολύ καλή εφαρμογή. Παλιά έκανα με το... πώς λέγεται... με το... όχι Smart Pixel, λέγεται... Μάντικα. Έτσι και στο βλέπετε εδώ πάνω. Άμα τα βέρνα. Άμα... Σε ποιον είμαστε σε αυτό, άρα να βάλουμε μεγάλη. Θα σας πω τώρα γιατί θέλω να βάλω μεγάλη εμπειρία, για να μου φέρω. Γιατί στον μεγάλο πιάνε πολύ μεγάλο, κοιτάξτε εδώ πόσο. Πότε αυτό. Πιάνε μεγάλη ενέργεια και δεν θέλω, γιατί θέλω να περνάω levels για να περνάω τον αρχαίο. Αλλά δεν έχω κανένα πρόβλημα με τον αρχαίο, εγώ τον αγαπάω, ίσα το έχω πει σε βίντεο, είναι ο καλύτερος μου. Μόνο και αυτός το κατάλαβε το κόλπο ή όχι. Αλλά δεν πειράζει, είναι χώροι, δεν μας νοιάζει πως είναι το προφίλ, ίσα να είμαστε καλοί, μετράει, σ' αγαπάω. Το έχω πει και σε άλλο βίντεο. Αυτά από μένα. Ναι, τελείωσα το βίντεο. Yay. Θα πάμε στο ξαδερφό μου που έχει την πρωτοβουλία. Θα κάνουμε μία μάχη. Δεν έχει πρόβλημα, έτσι κι αλλιώς. Με αυτή θα κάνουμε την 21 level. Πάρα λίγο. Αν και για τόσο μικρό level καλώς είναι. Πάμε εδώ. Καλό αυτό. Σε αυτό θα προχωρήσω και off camera πάρα πολύ. Τώρα θα το φτάσω τουλάχιστον 10 level μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Στο επόμενο επεισόδιο γράψτε μου στα σχόλια τι θέλετε να παίξω και να το παίξω. Α, έγινε κιόλας. Τι φάση. Με αυτό έχω 200 και με αυτό πώς καπόμτζι. Magic shop. Μα εγώ που θα παλέψω. Και πάμε κάνουμε μια ακόμα αποστολή και θα κλείσω το βίντεο γιατί έχει περάσει το 10 λεπτό. Θα σας πω τώρα με τον Bandicam γιατί έκανε μεγαλύτερο βίντεο, γιατί με το Smart Pixel έκανε μεγαλύτερο βίντεο, γιατί με τον Bandicam μπορώ να κάνω μόνο 10 λεπτά βίντεο, γι' αυτό. Λοιπόν, το Smart Pixel είναι πολύ καλή εφαρμογή, μπορεί να κάνεις ό,τι ώρα, όσο λεπτό θέλεις και να είναι πάρα πολύ καλή εφαρμογή. Αυτά από μένα, ευχαριστώ που με είδατε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γιατί με άφησε να πω. Ευχαριστώ που με είδατε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.
πατήστε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, ένα dislike αν δεν σας άρεσε. Επίσης έχω πάλι πρόβλημα με τη φωνή μου, άμα με ακούτε κάπως. Αν θέλετε για να με ακούσετε περισσότερα, ανεβάστε το φωνή μου, δεν ξέρω, κάντε ένα like. Αν σας άρεσε το βίντεο, ένα dislike αν δεν σας άρεσε, κάντε ένα comment τι παιχνίδι θέλετε να παίξω. Και την επόμενη φορά θα παίξω το παιχνίδι που ψηφίστηκε περισσότερο στο description, στα σχόλια. Κάντε ένα subscribe αν θέλετε άλλα τέτοια είδους βίντεο. Τα λέμε από μένα. Γεια σας. Και πριν ξεχάσω, κάντε ένα share. Γεια σας.